Έρωτα που συχνά στις πιο μεγάλους κι όμορφους λογισμούς κατοικημένος βρίσκεσαι, τσι μικρούς μισώντας, κι έτσι είσαι δυνατός και εμπορεμένος και τόση χάρη έχουν τα άρματά σου που βγαίνεις πάντα μ' όλους κερδισμένος. Μ' άλλος τόσα τα βρόχια τα δικά σου γλυκιά και μετά αυτό τόση έχω χάρη που όποιο κι αν εμπέρδεσα ευχάριστά σου. Κι άγριος ως θέλει να'ναι και λιοντάρι, πάσα κι αν είσαι, συμπέφτει με τα σένα και πεθυμά πληγή από σένα πάρει. Κι όχι οι ανθρώποι μόνο γνωρισμένα σ' έχουσι, τι μπορείς και πώς αξάζεις, μα τα βρετόνια αυτά τα κονισμένα στον ουρανό. Όντα θέλεις ανεβάζεις μ' από κοτιά και δύναμη μεγάλη και την καρδιά του Ζεύ την ίδια σφάζεις. Και τόση πεδομή και τόση ζάλη του δίδεις απαφήνει το θρονί του και έρχεται εδώ στη γη με πρόσωψη άλλη. Εν αρχή είναι ο έρωτας, όχι ο λόγος. Ο λόγος περιγράφει, ενώ ο έρωτας δημιουργεί. Ο λόγος είναι το πινέλο, ο έρωτας είναι ο ζωγράφος. Ο έρωτας είναι η έλξη που δημιουργεί τα πάντα. Θέλεις να την πεις ισχυρή, πυρηνική, ηλεκτρομαγνητική, βαρυτική, ερωτική, σεξουαλική, πνευματική, πλατωνική, φαντασιακή, ό,τι όνομα και να της δώσεις, αυτή φέρνει κοντά την ύλη και την κρατάει μαζί. Όχι για πάντα. Τίποτα δεν κρατάει για πάντα. Αλλά γι' αυτό το μικρό, εκατομμυριωστό ποσοστό του συμπαντικού χρόνου, που τα δύο γίνονται ένα. Κατατροπώνεται η εντροπία που καταστρέφει τα πάντα. Και ύστερα ξανά χάνονται, απομακρύνονται μακριά το ένα από το άλλο και συνεχίζουν την ατέρμονη τροχιά προς την τελική φθορά, τη μεταστοιχίωση. Όμως αυτό το συναπάντημα, αυτή η υποταγή στην έλξη, είναι η ύψιστη στιγμή της ύπαρξης. Τίποτα δεν φτάνει ποτέ ξανά στο ίδιο ύψωμα, τίποτα δεν μπορεί να συγκριθεί με τη στιγμή εκείνη. Αγγίζεις την ψευδαίσθηση της ύπαρξης για τόσο ακριβώς όσο χρειάζεται για να την πιστέψεις και ύστερα χάνεται από μπροστά σου σαν καπνός από τσιγάρο. Το μήλωνο κρέμεται, το μήλωνο κρέμεται, εις τη γλυκομιλίτσα ψυχέται για μαρενέτε, ψυχέται για μαρενέτε, γη τα πουλια το τρώσει, ετσανέδα κι η κοπέλια, ετσανέδα κι η κοπέλια, απουνε του καιρού της, δίνει αφορμή τσιμάνας της, δίνει αφορμή τσιμάνας της, και αιτία του κυρού της, στρώσε μου μάνα στην αυλή, στρώσε μου μάνα στην αυλή, όξω στο φεγγαράκι, για να γρήκω το νιόβοσκο, για να γρήκω το νιόβοσκο, όντε δίπλο σφυρίζει κι όντε λαλεί τα πρόβατα.